Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα παίξω Rivals με τη φίλη μου την Νικολέτα. Πες γεια Νικολέτα. Γεια σας. Και ας αρχίσουμε 2v2. Νικολέτα σου στέλνω. Οκ. Κουνέντε. Ωραία. Πάμε 2v2. Και παιδιά, όπως είδατε έχω φτάσει και 200 level. Έχω πάρει και κάποια νέα πράγματα. Και ας αρχίσουμε. Ωραία, και αρχίσαμε. Αρένα. Νικολέτα, αρένα πάτα, μπράβο. Έλα. Μην αγχώνεσαι. Ναι. Η Νικολέτα, παιδιά, είναι και αυτή πολύ καλή. Και πάμε. Πού είναι Νικολέτα? Δεν πρόλαβα να κάνω σχεδόν τίποτα. Πω, τους έβγαλε. Φουλ καλά. Δεν πρόλαβα να έρθω καν. Το ξέρω. Και παιδιά, όπως βλέπετε, πήρα και το μολύβι, το skin. Πήρα και το bundle. Γιατί μπορεί να εξαφανιστεί. Μπράβο! Νικολέτα, βάλε και sniper. Όχι μόνο τα πιστολάκια. Έχω sniper. Και παιδιά, η Νικολέτα έχει και το bundle, το energy, που έχει πολύ καλά όπλα. 1000 κάτι Robux. Τώρα έχει κάνει όμως προσφορά και είναι 975 νομίζω. Θα μας πάσει τα νεύρα αυτός. Το ξέρω, με τα jump εκεί. Φτάνει ρε φίλε, πηδάς, μας το έδειξες. Ωραία, πάμε. Το καταλάβαμε. Νικολέτα, βάλει sniper. Και ρίξε μια να τελειώνει. Κάτσε εκεί πάλι. Όχι. Πέτυχε τον. Σταμάτα ρε Όχι. φίλε, βλέπουμε. Πάει. Το βίντεο θα τελειώσει σε μία ώρα με αυτό. Του ρίξα λίγο. Καλά, 10 δευτερόλεπτα έχει. Τον πέτυχες. Ναι. Θα τον κερδίσουμε μάλλον. Ας το πούμε. Ναι ρε Νικολέτα, μπράβο. Πάλι άρχισε αυτός, δεν μπορώ άλλο με τα πηδήματα. Τώρα μου βάλω αυτό το skin, παιδιά, επειδή έχω βάλει random. Πώς γίνεται αυτό το μπέκ? Πού είναι? Δεν μπορώ, με ζάλισαν. Για 3, 2, 1. Όχι. Έχουν βάλει jump ανταυτό που βρούνε. Κοίτα εδώ ρε. Δεν ξαναβάζω εγώ jump, θα βάλω σάτσελ. Πέθανε. Νικολέτα, πάτα και το κουμπί που σου έχω δείξει. Μην κάνεις αυτό μόνο. Μπράβο. Σνάιπερ. Όχι. Υγεία. Δεν πειράζει, πάμε. Με πειράζει. Ωραία, paintball gun, παιδιά, και πήρα και αυτό το bundle. Δεν σας το είπα. Δεν πέτυχε το κόλπο. Ξανά άρχισαν εδώ μεταξύ αυτοί. Πω. Νικολέτα, μην του σημαδεύεις για να ρίξει. Βάλε, πάτα το κουμπί. Βάλε σνάιπερ. Βλάκι από πίσω. Του βλάκι. Ωραία, βάζω RPG μας άπριξα. Κυριολεκτικά.
Νικολέτα, βάλε σνάιπερ. Μου κολλά. Δεν πιάνουν καλά και τα δεδομένα. Τι! Στο 40, πώς γίνεται αυτό ρε. Τι! Παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Τους πετυχαίνω. Κανονικά τους είχαμε σκοτώσει. Τι είναι αυτό. Σνάιπερ! Νικολέτα, σνάιπερ! Γιατί δεν βάζεις σνάιπερ? Ένα σνάιπερ θα βάλω μισό. Σου λέω άλλοι θα είχαμε κερδίσει. Πάει ο ένας. Μπράβο. Σου είπα με το σνάιπερ ένα headshot. Έχεις auto shot. Έχεις auto shot. Έχεις. Αφού είναι εκείνο το που σου είχα δείξει. Ναι! Μπράβο! Και παιδιά πήρα και αυτό το emote εδώ, το take there, που είναι toxic. Να, όπως βλέπετε. Μισό να πάω στη μεριά του. Τον πέτυχα τον. Α, ναι, κόλλησε. Ναι, μπράβο. Γιατί κολλάω. Νικολέτα, κάνε κάτι. Βρίσκεται. Εκατό το. Μπράβο ρε Νικολέτα, μπράβο. 4-4. Πάμε λίγο. Πάμε. Μην πεθάνω τώρα, τελειώσαμε. Θα πεθάνω εγώ. Πέθανα. Ω, Όχι ρε φίλε, εντάξει, δεν πειράζει, κοντά είμαστε. εντάξει, είχε και shotgun σπαμάρικο. Δεν μας ενδιαφέρει καν. Ωραία, πάμε πάλι 2v2. Επόμενο. Πάμε Νικολέτα, πάμε. Βάλε σνάιπερ. Θα βάλω, μην αγχώνεις. Έλα, μια ώρα. Πάμε. Αρένα. Όχι κονσρά. Πάτα αρένα ρε Τώρα Νικολέτα. μου μπήκε. Τι να πάρω. Και εγώ όντως δεν είμαι καλός με τίποτα από όλα αυτά. Άντε θα πάρω αυτά εμείς. Όχι. Έπεσα. Πάλι καλά δεν έχω. Τι όπλο έχει αυτό. Του έχεις ρίξει καθόλου damage. Του έχω ρίξει 2 φορές. Δεν είναι καλός εντάξει. Με το σνάιπερ. Α, στο δικό μου. Και ήμουν και κοντά και δεν μπορώ να Πού είναι? καταλάβω. Πάρ' το. Μπράβο. Μπράβο και εσύ Νικολέτα που του ρίξες damage. Ωραία, μην χάσεις σε παρακαλώ. Και παιδιά έχουμε και το καραμπίτ, τόση ώρα δεν ξέρω γιατί δεν μας το βάζει. Που έχω βάλει random. Και εδώ πέρα έχω πάμε πιο πολύ απ' όλα. Πάει ο ένας. Μπράβο! Μου έχουν στείλει 41 άτομα για φρέτ. Δεν αντέχω άλλο. Πάτα τους decline, πάτα την άλλη, δεν ξέρω. Εγώ έχω 500 κάτι friend. Ανεβαίνει εκεί πάνω. Μηχανίδι, πάει. Δεν έχω καλό aim. Έλα Νικολέτα, εσύ που έχεις sniper βάρα τον. Πού είναι? Εκεί πάνω. Μάλλον μην εδώ. Έτσι κι αλλιώς εμείς θα κερδίσουμε. Συνήθως όσοι θέλουν να νικήσουν κρύβονται. Ναι, αν έχουν πολύ ζωή. Αλλά δεν ξέρουν εμείς πόσο ζούμε. Έλα ρε Νικολέτα, πέτυχε τον, εκεί πάνω είναι στο γερανό.
Εκεί πάνω στο γερανό. Σε αυτό το κίτρινο. Πού τόσο. Καλά, θα κερδίσουμε έτσι. Περίμενε λίγο. Κάτσε να βγει. Κάτσε να μην πέσω τώρα και χάσω. Κατέβηκε. Μπράβο! Μπράβο ρε Νικολέτα! Πολύ αργό kill. Σε τα 4,3 δευτερόλεπτα νομίζω. Δεν το χάτι. Μπράβο, τουλάχιστον το σκότωσε. Πού είναι? Βλέπεις, πού είναι? Κάτσε λίγο γιατί τον έχασα τώρα. Άσε, το βλέπω. Τον τρώω με τον Να άκρη. το σου ένα. Να το. Ναι! Κάτσε. Ρε κόλλησα! Ρε κόλλησα! Όχι! Κόλλησα! Ρε! Βάρα τον! Νικολέτα, τι κάνεις αφού δίπλα σου ήτανε? Βάλε knife! Sniper! Πάτα το shift να μην κάνει shift. Α! Πέθανε μόνος του. Το ξέρω. Ευχαριστούμε. Πάτα το μισό αυτό το πράγμα. Πάει ο ένας. RPG έβαλε spammer, πάρ' το. Θα εκεί ο άλλος. Μπράβο μας. Πάμε λίγο. Δυναμικά. Χαζί είναι και οι δύο, δεν ξέρω. Μ' ακούς? Ναι, ακούω. Δεν αγχώνεσαι. Και θα βάλω εδώ. Και να σου πάω εκεί. Πού πήγε. Ανάτος. Έλα ρε Νικό. Ναι, το πέτυχε. Πάει, άλλο ένας. Το αντέχω τώρα αυτό. Δεν έχω ζωή. Όχι, Πέθανες. βάλε σνάιπερ. Νικολέτα, για δεν σημάδευες. Μου κόλλησε. Τι σου κόλλησε? Τι έχει το τάμπλετ σου? Εμένα δεν έχει τίποτα. Εμένα δεν κολλάει ποτέ. Κάτσε λίγο. Αλλά έχει κάτι προβλήματα και με πετάει έξω συνέχεια. Πάει ο ένας. Οπα. Έλα Νικολέτα, μη χάσεις. Ένας είναι. Όχι, ρηπίνς. Ναι, πάμε λίγο. Μπράβο. Έλα. Παν. Ωραία παιδιά, παίξαμε 2 μάτς επειδή έχει βγει πολύ ώρα το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Αν θέλετε να κάνω κι άλλο βίντεο με τη φίλη μου την Νικολέτα, κάντε μια εγγραφή και ένα like. Και τα λέμε. Πες γεια Νικολέτα. Γεια.